Easter Monday means one more day off. Let's learn phrases for wrapping up the long weekend and enjoying the spring sunshine. Follow along in the free app or get the free worksheet, link in the description or scan the QR code. Πέρασες καλά το Πάσχα. Did you have a great Easter? Πέρασες καλά το Πάσχα. Πέρασες καλά το Πάσχα. Ήταν ένα υπέροχο Σαββατοκύριακο. It was a wonderful weekend. Ήταν ένα υπέροχο Σαββατοκύριακο. Ήταν ένα υπέροχο Σαββατοκύριακο. Είναι σήμερα ακόμα αργία. Is today still a public holiday? Είναι σήμερα ακόμα αργία. Είναι σήμερα ακόμα αργία. Τα περισσότερα μέρη θα είναι ανοιχτά σήμερα. Most places will be open today. Τα περισσότερα μέρη θα είναι ανοιχτά σήμερα. Τα περισσότερα μέρη θα είναι ανοιχτά σήμερα. Πάμε μια βόλτα. Shall we go for a walk? Πάμε μια βόλτα. Πάμε μια βόλτα. Το πάρκο θα είναι γεμάτο οικογένειες. The park will be full of families. Το πάρκο θα είναι γεμάτο οικογένειες. Το πάρκο θα είναι γεμάτο οικογένειες. Τελειώνουμε τα υπολείμματα του Πάσχα απόψε. We're finishing the Easter leftovers tonight. Τελειώνουμε τα υπολείμματα του Πάσχα απόψε. Τελειώνουμε τα υπολείμματα του Πάσχα απόψε. Θα μπορούσα να τρώω πασχαλινά αυγά όλη την εβδομάδα. I could eat Easter eggs all week. Θα μπορούσα να τρώω πασχαλινά αυγά όλη την εβδομάδα. Θα μπορούσα να τρώω πασχαλινά αυγά όλη την εβδομάδα. Πίσω στη δουλειά αύριο δυστυχώς. Back to work tomorrow, unfortunately. Πίσω στη δουλειά αύριο δυστυχώς. Πίσω στη δουλειά αύριο δυστυχώς. Διασκέδασαν τα παιδιά στο κυνήγι αυγών. Did the kids enjoy the egg hunt? Διασκέδασαν τα παιδιά στο κυνήγι αυγών. Διασκέδασαν τα παιδιά στο κυνήγι αυγών. Πήγαμε στην εξοχή χθες. We drove to the countryside yesterday. Πήγαμε στην εξοχή χθες. Πήγαμε στην εξοχή χθες. Ο καιρός ήταν τέλειος. The weather has been perfect. Ο καιρός ήταν τέλειος. Ο καιρός ήταν τέλειος. Ποια ήταν η καλύτερη στιγμή του Πάσχα σου? What was the highlight of your Easter? Ποια ήταν η καλύτερη στιγμή του Πάσχα σου? Ποια ήταν η καλύτερη στιγμή του Πάσχα σου? Κάνουμε μια ήσυχη μέρα στο σπίτι. We're having a quiet day at home. Κάνουμε μια ήσυχη μέρα στο σπίτι. Κάνουμε μια ήσυχη μέρα στο σπίτι. Καλή Δευτέρα του Πάσχα. Happy Easter Monday. Καλή Δευτέρα του Πάσχα. Καλή Δευτέρα του Πάσχα. Τα λέμε την Τρίτη. See you on Tuesday. Τα λέμε την Τρίτη. Τα λέμε την Τρίτη. Excellent. Now let's practice these phrases. Your turn. Did you have a great Easter? Πέρασες καλά το Πάσχα. Πέρασες καλά το Πάσχα. Your turn. Shall we go for a walk? Πάμε μια βόλτα. Πάμε μια βόλτα. Your turn. Back to work tomorrow, unfortunately. Πίσω στη δουλειά αύριο δυστυχώς. Πίσω στη δουλειά αύριο δυστυχώς. Your turn. What was the highlight of your Easter? Ποια ήταν η καλύτερη στιγμή του Πάσχα σου? Ποια ήταν η καλύτερη στιγμή του Πάσχα σου? Your turn. See you on Tuesday. Τα λέμε την Τρίτη. Τα λέμε την Τρίτη. Well done. You now know 16 Easter Monday phrases. Practice them in the free app. Link in the description.